Να ζεσταθούν. Παναγιώτη δεν πισάς. Ένα, έγινε ένα Παναγιώτη. Για το χέρι πάτε, τα χαμηλά. Δύο είναι μάνα. Πάμε το στο χέρι, πάμε το στο χέρι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Μάλλον θα μείνει στα 11. Δεν πειράζει, έλα, πες το τραγούδι. Ζήσεις Παναγιώτη και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Δεν πειράζει, έλα, έλα. Και όλοι να λένε να... Έλα, σβήστε. Έβγαλα κι εγώ μια πρόλαβα. Το καλές. Εννοείται, έβαλα τα πίσω. Τι είναι αυτά, ρε Παναγιώτη. Παναγιώτη, σβήστε και αυτό, ρε. Δεν σβήνει αυτό, δεν σβήνει. Σβήστε, ρε Παναγιώτη. Βάλει το χέρι πάει έτσι. Μωρίς είσαι. Δεν το αρέσει. Να πάτε που έγινε 0, τώρα έγινε 1. Πάρτε μάνα μου πουράκια. Πάτε πουράκια, δώσε και στα παιδιά πουράκια. Πάτε πουράκια, δώσε και το Τρέανο πουράκι και το Βένια, πάρε και σε πουράκι. Τα μικρά είπαμε να πάρουν, πέσατε όλες οι μουλάρες.